Σήμερα γράφω ονόματα, αλλά μπορεί εδώ ή μπορεί σε μια σελίδα. Εδώ, ναι, στη τελευταία. Άμα σκάσουμε βέβαια. Anyway, ξεκινάμε με το όνομα Μαρκελά. Αυτό λίγο το σβήνουμε γιατί έκανα λάθος. Κάνουμε μια καρβούλα. Εντάξει, τώρα μια χαρά είναι. Θα το φτιάξω λίγο εδώ. Θα το ψήσω λίγο. Όπα. Δεν το σταμάτησα, wait. Εδώ αυτό, και όταν το ολοκληρώσουμε θα κάνουμε και αυτή την πλευρά. Βέβαια, άμα μου γράψει τα ονόματα θα τα γράψω. Βέβαια. Εγώ να μην σας αφήσω χωρίς σκέφη δεν γίνεται. Το καταλάβατε. Bye. Βασικά, wait. Bye. Άμα φαίνεται, θα το bye.